Μηδόπουλά μου, φίλοι μου, καλησπέρα. Χρόνια πολλά καταρχήν εν ώψη των γιορτών που μας έρχονται και είπα να κάνω το τελευταίο βίντεο για τη χρονιά μας όσον αφορά τις κατασκευές μου. Θα σας δείξω σήμερα μία βέργα αλουμίνιο. Αυτή η σειρά, αυτή είναι η βάση της, η λαβή της. Αυτή η σειρά πρόκειται για κάτι το ιδιαίτερο και περισσότερο, ας πούμε 90% είναι για την ραβδοσκοπία, την ηλεκτρονική. Φυσικά δουλεύει και σαν φυσική ραβδοσκοπία, γιατί είπαμε, σαν υλικά έχουμε αλουμίνιο καθαρό, ασίμι, τα δύο που, και βέβαια και δύο κομμάτια του Βλαδίμηρου. Τα υπόλοιπα ας τα κρατήσω για μένα. Σε τι βοηθούν τα υπόλοιπα δύο υλικά που εμπεριέχει? Το ένα είναι για να μπορέσει στην ηλεκτρονική ραβδοσκοπία να ακούσει 100% χωρίς καμία ολίσθηση, χωρίς καμία παραμόρφωση το σήμα που εκπέμπει η γεννήτριά σας, οποιαδήποτε γεννήτρια να είναι αυτή. Και αυτό λοιπόν το υλικό, συν αυτό που μιλάμε για τη φυσική ραδοσκοπία να μπορεί να δουλέψει, είναι άψογα συνδυασμένα. Λοιπόν, σας έδειξα, αυτή είναι η βέργα μας λοιπόν, αρκετά μεγάλη σε μήκος. Έχουμε επάνω στην θήκη του, έχουμε κάποιες τρύπες. Λοιπόν, η λαβή του μπαίνει από εδώ, όπα, η βέργα και είναι αυτή. Τώρα, όπως σας είπα, στο πάνω μέρος υπάρχουν κάποιες τρύπες. Σε τι μας βοηθάνε? Επειδή δεν έχει όλος ο κόσμος την ίδια εμπειρία όσον αφορά τη βέργα, ρυθμίζουμε το ύψος που θέλει ο κάθε ένας και που το βολεύει. Είναι σε 3 στάδια. Ήτανε στην άκρη, το βάζουμε στη μέση. Λίγο παιδιά, γιατί και τα μάτια δεν βοηθάνε και πολύ πλέον, έτσι. Είπαμε λίγο, πέραν τα χρόνια. Βέβαια αυτό την ημέρα φαίνεται, έτσι. Εδώ έχουμε το δεύτερο επίπεδο με την ασφαλιούλα του από πάνω για να μας πηγαίνει προς πίσω. Σε αυτή τη φάση έχουμε κοντίνει τη βέργα και υπάρχει και ένα επίπεδο ακόμα και την κοντένουμε κι άλλο. Λοιπόν, και έτσι μπορούμε και τη δουλεύουμε άνετα όλοι. Και αυτό είναι λόγω του μήκους, της κεραίας. Έτσι, βλέπετε πλέον έχουμε αφήσει ένα μεγάλο κενό, μία ώρα. Μπορούμε να τη φέρουμε μετά όπως σας είπα. Εδώ πέρα και να βάλουμε την ασφάλεια από πάνω ή να τη μακρύνουμε τελείως. Τελείως. Αυτά είναι τα αρχικά.
Λοιπόν, τι κάνουμε από εδώ και πέρα, εφόσον έχουμε δοκιμάσει το πιο μήκος μας βολεύει. Μπορούμε να δουλέψουμε και τα 3, ανάλογα την περίσταση, έτσι. Λοιπόν, ηλεκτρονικά συνδέεται με τη γεννήτρια με κροκοδιλάκι. Και έτσι τώρα, ανάλογα τη συχνότητα που θα βάλουμε, θα πιάσουμε το αντικείμενο που βγάζει η γεννήτριά μας. Δηλαδή δεν έχουμε παρεκτροπή από τη συχνότητα που βάζουμε. Τώρα, συχνότητες έχετε όλοι σχεδόν, μπορείτε να δοκιμάσετε να δείτε οι συχνότητες σας είναι σωστές. Η κυματομορφή είναι αυτή που αντιστοιχεί στη συχνότητα την οποία έχουμε βάλει. Είναι ένα καλό τεστ και αυτό για να δούμε εάν δουλεύουμε σωστές συχνότητες και κυματομορφές. Όλα αυτά είναι δοκιμασμένα επάνω στην γεννήτριά μου. Τώρα θα μου πείτε γιατί η γεννήτρια, και φυσικά δουλεύει και χωρίς τη γεννήτρια. Έτσι. Τώρα θα μου πείτε, πιθανόν να ρωτήσετε, γιατί ασχολούμαι με τη γεννήτρια. Γιατί η γεννήτρια χρειάζεται πάρα πολύ και στην φυσική και στην ηλεκτρονική, όπως είπαμε. Την καθαρά ηλεκτρονική ραβδοσκοπία. Ξέρετε ότι εγώ είμαι λάτρης της φυσικής ραβδοσκοπίας και ερωτευμένος με την παλόμενη. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ και δεν γνωρίζω και την ηλεκτρονική. Έχουν περάσει από τα χέρια μου χιλιάδες εργαλεία στα 50 χρόνια που ασχολούμαι, από τα πιο παλιά μέχρι τα πιο καινούργια και από όλο τον κόσμο, και οι δύο κατασκευές, οπότε δεν είναι κάτι άσχετο με τις γνώσεις μου η ηλεκτρονική ραβδοσκοπία. Έτσι, μπορεί ο καθένας να δουλέψει ή το ένα ή το άλλο. Εγώ έχω αφοσιωθεί στην φυσική. Θα μου πείτε, έχεις βγάλει και κάποια κομμάτια ηλεκτρονικά? Ναι, σας είπα για ένα καπρίτσιο. Αλλά όλα έχουν περάσει, οι καταρχήν δοκιμές έχουν περάσει από αυτό εδώ πέρα το εργαλειάκι. Δηλαδή, άσχετος είμαι στο να κατασκευάσω ο ίδιος με τα χέρια μου ένα ηλεκτρονικό εργαλείο. Όχι να μην ξέρω πώς δουλεύει η ηλεκτρονική. Το γνωρίζω πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Πειραματίζομαι χρόνια με αυτή τη γεννήτρια. Είναι μια πολύ καλή γεννήτρια, ακριβή. Και βγάζω τα συμπεράσματά μου όταν θέλω να ασχοληθώ με την ηλεκτρονική. Κάθομαι τη γεννήτριά μου και δοκιμάζω και βλέπω διάφορα πράγματα. Τις κυματομορφές, τις συχνότητες και διάφορα άλλα. Λοιπόν, αυτά είναι, φίλοι μου. Η γεννήτρια δεν είναι προς διάθεση, έτσι. Είπα, είναι ο βοηθός μου. Χάρη σε αυτήν έχω βγάλει και σε συνδυασμό με ό,τι γνωρίζω, έτσι. Έχω βγάλει όλες τις ηλεκτρονικές μου κατασκευές. Όχι προσωπικά, είπα, δεν πιάνουν τα χέρια μου να κολλήσω κάτι. Αλλά τι θέλω ξέρω. Οπότε ένας καλός τεχνικός μου φτιάχνει αυτό που θέλω. Λοιπόν, κλείνω το θέμα με τις γεννήτριες. Δεν ασχολούμαι με τις γεννήτριες. Με τη βέργα αυτή είναι η οποία ήθελα να σας δείξω, που δουλεύει ως επιτοπλίστων με ηλεκτρονική ραβδοσκοπία, που δουλεύετε όλοι. Και είναι γάμα, γιατί πολλοί ζητάτε, έχετε μάθει για γάμα. Λοιπόν, είναι η τρίτη γάμα που κατασκευάζω. Αυτή είναι μόνο που άψογα συνεργάζεται με την ηλεκτρονική, λόγω των υλικών της και της διαμόρφωσής της και πού είναι τοποθετημένο το κάθε υλικό. Σας είπα, τα βασικά είναι καθαρό αλουμίνιο και ασήμι. Ασήμι, όχι της πλάκας ασημένια πραγματάκια, ασήμι.
τουλάχιστον οι γνώστες των ηλεκτρονικών, αλλά και πολλοί φυσικοί ραδιοσκόποι, γνωρίζουμε τα υλικά που είναι πιο αγώγημα. Νούμερο 2 είναι το ασίμι. Έτσι, το γνωρίζετε αυτά. Τώρα αυτή η βέργα θα μπορούσε να γίνει και με χρυσό, αλλά θα είχαμε ένα κοστολόγιο τρελό, έτσι, για να μπει ο χρυσός. Οπότε το δεύτερο σε αγωγημότητα είναι το ασίμι και μετά κατεβαίνουμε σε μια πολύ καλή ποιότητα χαλκού. Αυτή είναι ασίμι, θέλω να κάνω κάτι πολύ αποδοτικό. Αυτά, φίλοι μου. Φυσικά όλοι οι φίλοι πάντα μπορούν να δοκιμάσουν εδώ πέρα που θα έρθουν για συμβουλές, για οτιδήποτε άλλο, και αυτό το εργαλείο, γιατί εγώ δεν θα πάρω όπως κάποιοι μου ζητάνε να βγω στο βουνό και να βγάλω. Τι να βγάλω, ρε παιδιά, αυτά που έχω φυτέψει ο ίδιος. Και αν τυχαία πάω σε μια παραλία και πέσω σε ένα κομματάκι ασημιού, χρυσού, ας πούμε κάποιο χρυσό αντικείμενο, κόσμημα, θα με πιστέψετε ότι το βγαλά? Λοιπόν, εγώ αυτά δεν τα κάνω. Αυτά που έχουν βγει από μηδόπουλά μου, μαθητές μου, οι οποίοι δουλέψανε τα εργαλεία. Αυτά τα βίντεο, όποιος θέλει από τους μαθητές μου, όποιος ήθελε, τα ανέβαζα. Αλλά τώρα εγώ να βγάλω, να γυρίζω να κάνω βίντεο και να λέω, να κοιτάξτε, έβγαλα εδώ το χαλκό, έβγαλα εκεί το χρυσό, έβγαλα εκεί το σήμη. Θα με πιστέψετε? Εγώ δεν θα με πίστευα, ρε παιδιά. Εντάξει, να έχουμε μία λογική μέσα μας, έτσι. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ να ξεκινήσω να σκόνω ένα βίντεο χωρίς να ξέρω τι θα βγάλω και που είναι. Ποιος το κάνει αυτό? Το φαντάζεστε να σηκώσω ένα βίντεο με ένα εργαλείο το οποίο δεν δουλεύει, ρε φίλε, αλλά εγώ το διαφημίζω, και να βγω στο βουνό και να μην μπορέσω να βγάλω κάτι και να σηκώσω το βίντεο? Θα ξεφτυλιστώ. Αλλά είπαμε, εγώ δεν το κάνω αυτό, το κάνω μόνο σε αντικείμενα που βγάζουν είτε χρυσά, είτε λίρες, 24, οτιδήποτε βγάζουν τα μηδόπουλά μου. Στην πράξη, αυτούς σηκώνω βίντεο. Τα άλλα τα θεωρώ κοροϊδία για μένα. Δεν κατακρίνω κανέναν. Εντάξει, μην αρχίσουμε πάλι τα ίδια. Ας με κατηγοράτε κάποιοι. Εγώ δεν κατηγοράω κανένα, δεν κατακρίνω κανένα. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν αμήνομαι απέναντι σε κάποιον. Εγώ σας λέω, εδώ είμαι, εδώ είναι τα δοκιμαστήρια, στα βουνά, στα δάση, ελάτε. Και εδώ απ' έξω. Ελάτε. Με οτιδήποτε θέλετε. Να πιούμε το καφέ μας και να αλλάξουμε απόψεις, να ανταλλάξουμε γνώμες και όλα καλά και ωραία επί του πρακτέου όμως. Όχι μέσα από ένα βίντεο. Λοιπόν, αυτά μηδόπουλά μου, αυτά φίλοι μου. Κλείνω ευχόμενος σας πάλι καλές γιορτές, αγάπη, υγεία, τύχη στα σπιτικά όλων. Καλό σας βράδυ.